Το τζάμπολ από τα χέρια του Ηλία Κουνελέ. Πρώτη κατοχή για την Πετρολίνα ΑΕΚ με τον Σνάιντερ στο κατέβασμα της μπάλας. Σιζόπουλος πάει να κλέψει ο Κουμής, τα καταφέρνει, μαζεύει τη χαμένη παλιά ο Άγκρουμ. Επίθεση τώρα για την Ένωση, ο Άγκρουμ μπροστά το Μαντοβάν για τρεις ο Αμερικανός στο σίδερο. Επιθετικό rebound ο Σολομού ανάμεσα σε ψηλά κορμιά, ανανιώνει την επίθεση της Ένωσης. Ρόμπινσον για δύο, από μέση απόσταση άστοχος, 0-2 ξεκινάει η Ένωση το σημερινό παιχνίδι. Σνάιντερ στο Γιάνναρα, έρχεται το πίκα από τον Μαντοβάνη. Πάει να γίνει το switch, τελικά ο Γιάνναρας δεν μπορεί να δώσει την πάσα στον ψηλό της ομάδας του. Ο Σνάιντερ ξεφεύγει από την άμυνα και πετυχαίνει το πρώτο καλάθι της αναμέτρησης. 2-0, δίποντο, μέτρησε το shoot αυτό. Είμαστε συμπληρωμένα ένα λεπτό εδώ στο Κίτιον. ΑΕΚ 2, Ένωση 0. Καλή άμυνα εκεί από τον Οκπέιντε, το τζάμπολ, το δοξάκι δείχνει η Ένωση, η κατοχή παραμένει στην ομάδα του Παραλιμνίου. Από την τελική γραμμή επαναφορά με τον Στάκη, το νούμερο 12, παραφέρει την μπάλα. Όμως θα περιμένουμε λίγα δευτερόλεπτα αφού πρέπει πρώτα να σκουπιστεί το παρκέ, όπως δείχνει εκεί ο διαιτητής, ο κύριος Κουνελές, ο διεθνής διαιτητής με καταγωγή από τη Ρόδο, παντρεμένος στην Κύπρο πολλά χρόνια εδώ στο νησί μας ο Ηλίας Κουνελές, είναι διαιτητής που πλέον εκπροσωπεί την Κύπρο διεθνώς, έχει σφυρίξει σε αγώνες FIBA Champions League αλλά και στο Ευρωμπάσκετ γυναικών. Ένας πολύ καλός διαιτητής, κορυφαίος που διαθέτουμε σήμερα. Η επαναφορά λοιπόν, αφού σκουπίστηκε το παρκέ με τον Στάκη. 7 δευτερόλεπτα για την ΑΕΚ να κάνει το shoot. Πάσα στο Σολομού, κάνει τελικά το shoot μετά από δεύτερη προσπάθεια. Airball, ο Κουμής μαζεύει τη χαμένη παλιά, τελειώνει ο χρόνος. Προλαβαίνει να κάνει το shoot όμως, δεν του κάνει το χατήρι μπάλα. Ο Κουμής, ο Μαντοβάνη θα μαζέψει το rebound. Και κατεβάζει και ο ίδιος, δίνει στον Οκμπέιντε. Στο ζωγραφιστό, πάει στο καλάθι, παίρνει το φάουλ. Δύο βολές για τον Ντέρεκ Οκμπέιντε. Στη γραμμή ο Καναδός Ντέρεκ Οκμπέιντε και όχι Αμερικανός. Πετυχαίνει την πρώτη βολή ο ύψους 2-3 καλαθοσφαιριστής που σουτάρει φέτος μόλις 50% από την γραμμή των ελευθέρων βολών. Παρόλα αυτά ξεκινάει με 100% τη σημερινή αναμέτρηση. 4-0 μπροστά η Πετρολίνα. Ρόμπινσον. Ωραία πάσα του Ρόμπινσον στον Κουμή, έγινε όμως το φάουλ από τον Κύπριο στην προσπάθειά του να πάρει θέση κάτω από το καλάθι. Επιθετικό φάουλ λοιπόν, πρώτο του Κουμή, δεύτερο για την Ένωση και κατοχή για την ΑΕΚ. Η Ένωση θα πιέσει ψηλά στην επαναφορά προσπαθώντας να υποχρεώσει την ΑΕΚ σε λάθος. Ο Σνάιντερ όμως κατεβάζει χωρίς πρόβλημα την μπάλα. Δίνει στον Οκμπέιντε, αυτός χάνει την μπάλα μέσα από τα χέρια του, μάχες για την κατοχή, θα την πάρει η Ένωση. Ο Ρόμπινσον θα πάει προς το καλάθι, παρά την προσπάθεια του Μαντοβάνη θα πετύχει ο Ρόμπινσον το πρώτο καλάθι της Ένωσης στην σημερινή αναμέτρηση. 4-2, ψηλά η πίεση από την Ένωση. Η ΑΕΚ καταφέρνει και περνάει την μπάλα τελικά τη μεσαία γραμμή χωρίς ζημιά. Γιάνναρας. Για το double team, κλείνεται ο Κύπριος, κάνει και το λάθος, κλέβει ο Σολομού. Αφήνουν οι διαιτητές το πλεονέκτημα και καλάθι δεύτερο συνεχόμενο για την Ένωση με τον Σίμο Σολομού. Σολομού που έχει 4 πόντους ανά αγώνα. Ωραίο καλάθι από τον Πέιντε, τρύπωσε εκεί. 6-4 προς τα ΑΕΚ.
7 και 10 για το τέλος της πρώτης περίοδου. Στάκη. Είναι στον Άγκρουμ, αυτός βγάζει έξω στον Ρόμπιτσον, πάει προς το καλάθι και με το δεξί αφήνει την μπάλα στο διχτάκι. 6-6 ισοπαλία στο Κίτιον. Σνάιντερ. Ζητάει το πικ από τον Οκπέιντε, θα κάνει το σιούτ τριών πόντων. Για δύο ήταν τελικά, μέτρησε το καλάθι. Ναι, πάτησε την γραμμή των 6-75. Δεύτερο καλάθι για την ΑΕΚ, το οποίο μετράει ως δίποντο. Λάθος εδώ από τον Στάκη, που ρίχνει την μπάλα στην εστία του Φούτσαλ. Κατέληξε η μπάλα και όχι στα χέρια του συμπαίχτη του όπως έπρεπε. 8-6 προς τα ΑΕΚ. Μαντοβάνι. Φίνει στο Σνάιντερ. Σνάιντερ, 25 ετών. 17,8 πόντους αναγώνα στο φετινό πρωτάθλημα της ΟΠΑΠ. Μαντοβάνι. Γιαννάρας. Έρχεται ο Ρόμπιτσον και πιέζει ψηλά. Το σφύριγμα από τον κύριο Τζάνε. Την ίδια στιγμή στον Στρόβολο. Στα μισά της πρώτης περίοδου ο κεραυνός είναι μπροστά με 15-12. Έτσι αναταχτά διαστήματα θα σας αναφέρουμε και το σκορ του άλλου αγώνα. Θυμίζουμε αύριο μπορείτε να δείτε ζωντανά από το CBF TV το παιχνίδι της Ομόνιας με την ΕΘΑ σε περιγραφή του Αντώνη Κατσαρού. Μαντοβάνι βγάζει έξω στον Σνάιντερ για τρεις, θα βρει στόχο από τα 7 μέτρα ο Quentin Σνάιντερ. Φάνηκε τους 7 πόντους, πολύ καλό ξεκίνημα για τον Αμερικανό της ΑΕΚ. Το σφύριγμα για φάουλ από τον αρχηγό τον Ιάκωβο Παντελή. Διορθώνω από τον Σιζόπουλο, είναι να εδώ και το σκορ το βλέπετε, 11-6. Το φάουλ που έκανε ο Ανδρέας Σιζόπουλος είναι το πρώτο φάουλ της ΑΕΚ στο σημερινό παιχνίδι. Στάκη βγαίνει από τα πίκο ο Ρόμπινσον, ο Άγκρουμ δίνει στο Ρόμπινσον, καλή αμήνα του Οκπέιντε, δεν χάνει την κατοχή, 4 για το σιούτ. Φάουλ σε προσπάθεια τριών πόντων από τον Μαντοβάνι. Είναι μάλλον, αν δεν κάνω λάθος, το δεύτερο φάουλ του Μαντοβάνι. Τώρα να δούμε. Τρεις βολές λοιπόν για τον καλαθοσφαιριστή της Ένωσης. Όχι, είναι το πρώτο φάουλ του Μαντοβάνι, διορθώνω. Ο Άγκρουμ θα πάει στη γραμμή για τρεις βολές. Ό,τι χειρότερο, πολύ κακή επιλογή εκεί από τον Μαντοβάνι να κάνει φάουλ στην προσπάθεια τριών πόντων. 83% το ποσοστό ευστοχίας του Άγκρουμ από τη γραμμή, ξεκινάει με 0-1 τώρα στο πρώτο του πέρασμα από την γραμμή. Έχει άλλες δύο. 5-31 για το τέλος της πρώτης περίοδου. Η Ένωση η οποία μαζί με την ΑΕΚ δεν φημίζονται και ιδιαίτερα για το ποσοστό ευστοχίας από τη γραμμή στο φετινό πρωτάθλημα. Η ΔΕ Ένωση έχει 63%. Και η ΑΕΚ ακόμη χειρότερο, 59,7% ευστοχία. Είναι χαμηλά ποσοστά και για τις δύο ομάδες. 11-8 μπροστά η ΑΕΚ που είναι στην επίθεση. Σιζόπουλος, ωραία πάσα στο Πέιντε. Το φάουλ που έκανε ο Ρόμπινσον στην προσπάθεια του αντιπάλου του διακάρφωμα. Δεν θα μπει καλάθι, όμως έχουμε δύο βολές. Πήγε για το πόστερ κάρφωμα εκεί ο Ντέρεκ Οκπέιντε. Ο Ρόμπιτσον του στέρισε το κάρφωμα, όμως κακά νέα για τον κύριο Καγιούζη, είναι το δεύτερο φάουλ του Ρόμπιτσον. Νωρίς το παιχνίδι, πριν καν συμπληρωθούν 5 λεπτά στο παιχνίδι μας. Φωνές από τον Μιχάλη Καγιούζη. Όλα ξεκίνησαν από την πολύ καλή πάσα, πρέπει να το πούμε, του Ανδρέα Σιζόπουλου. Ο οποίος, αν και είχε την επιλογή του σιούτ, είδε την έξτρα πάσα κάτω στο ζωγραφιστό και την έδωσε το Οκπέιντε. Μια πάσα που μέχρι στιγμής έχει φέρει ένα πόντο για την ΑΕΚ. Να δούμε και την δεύτερη προσπάθεια του Οκπέιντε. Θυμίζουμε η ΑΕΚ σήμερα με μόλις δύο ξένους. Και οι οποίοι μάλιστα έχουν πετύχει όλους τους πόντους της ομάδας τους μέχρι στιγμής και τους 13. Ο Σνάιντερ 7, ο Οκπέιντε 6. Λόγω του γεγονότος ότι ο
Τεζόν Ντέιβις δεν έχει δελτίο υγείας, δεν μπορεί να παίξει στο σημερινό παιχνίδι. Και έτσι ο κύριος Παπαδόπουλος θα τον έχει στη διάθεσή του στην επόμενη αγωνιστική. Σου τριών πόντων από τον Άγκρουμ, θα στοχίσει μακρινό rebound του Ρομπέρτο Μαντοβάνι. Σνάιντερ στο Σιζόπουλο, έξτρα πάσα στο Γιαναρά από τη γωνία. Άστοχο στο rebound ο Στάκη που θα τρέξει. Δίνει ωραία πάσα στο Ρόμπιτσο που καρφώνει. Εξαιρετική ασίστα από τον Στάκη. Κάρφωμα από τον Ρόμπιτσον για το 13-10. Μαντοβάνι. Γιαναρά. Ο Μπέιντερ έρχεται το double team. Σνάιντερ δίνει στον Σιζόπουλο. Του θα κάνει την προσπίση να ξεφύγει. Αφήνει την μπάλα προς το καλάθι. Άστοχος. Το rebound αμυντικό Σίμος Σολομού. Τρέχει η ένωση. Ελπίζοντας να βρείτε ο Παρατινάικ εκτός θέση στην άμυνα. Τελικά έρχεται το σφύριγμα εδώ. Το σκορ 4-11. Για το τέλος βλέπετε της πρώτης περίοδου. Βλέπετε και τα δύο φάουλ του Ρόμπινσον με το νούμερο 30. Αναφορά από την πλάγια. Ήταν το πρώτο φάουλ του Ιάκωβου Παντελή. Του Γιάννη Γιαναρά, διορθώνω. Ρόμπινσον δίνει στον Άγκρουμ. Αυτός βγάζει στον Σολομού. Στον Κουμί. Τελευταίο στον Σολομού που πέτυχε το καλάθι για το 13-12. Κοντά οι δύο ομάδες. Η ΑΕΚ η οποία είναι αυτή που πήρε ένα μικρό προβάδισμα σε δύο περιπτώσεις 5 πόντων. Γιαναρά, Σιζόπουλος κάνει την προσποίηση, ξεφεύγει ωραία και πετυχαίνει το τρίποντο. Προσποίηση εκεί από τον Σιζόπουλο και το κλέψιμο ακολουθεί με το Σνάιντερ να κάνει ένα γρήγορο σιούτ από μακριά. Αποδείχτηκε κακή επιλογή από τον Αμερικανό της ΑΕΚ. Γίνεται όμως το λάθος που έκανε ο Νταλάν Άγκρουμ της Ένωσης και η κατοχή στην ομάδα της ΑΕΚ. 16-12 μπροστά η ομάδα της Λάρνακας. Μαντοβάνι προσποίηση, πάει προς το καλάθι. Άστοχος, θα πάρει ο ίδιος το επιθετικό rebound μετά την παρεμβολή στην μπάλα από τον Ογκμπέιντε. Σνάιντερ, καλάθι φάουλ. Για τον 25χρονο Αμερικανό, πέρσι έπαιζε στην Ολλανδία, στη Φέινορτ. Φέτος είναι στην Πετρολίνα ΑΕΚ, πέτυχε το καλάθι, έφτασε τους 9 πόντους κιόλας και έχει και ευκαιρία με μία βολή, όμως προς το παρόν θα πάει προς τον πάγκο μαζί με τους υπόλοιπους 9 παίχτες. Μια χαρά νούμερα για τον καλαθοσφαιριστή της ΑΕΚ. Θα πετύχει και τη βολή, φτάνει τους 10 πόντους. Πιέζει ψηλά η Ένωση, η ΑΕΚ, συγγνώμη. Μαντοβάνι με το πόδι, διώχνει την μπάλα εκτός παρκέ. Το ρολόι βεβαίως δεν ανανεώνει αφού ήταν πριν περάσουμε τα 16 δευτερόλεπτα. Στάκι, είναι στο Κουμί. Τώρα είναι ο Στάκι με την μπάλα στα χέρια. Είναι στο Ρόμπινσον, αυτό στον Άγκρουμ. Πιέζει ο Σνάιντερ. Κουμίς στη weak side η πάσα για τρεις. Άστοχος. Ο Στάκι, ευκαιρία τώρα για την ΑΕΚ να ανεβάσει κι άλλο το υπέρ της προβάδισμα, το οποίο είναι ήδη στο συν 7, που είναι η μεγαλύτερη διαφορά σήμερα. Θα στοχίσει ο Μαντοβάνι από μακριά. Τώρα είναι ένωση με τον Ρόμπινσον να κάνει ωραία κίνηση στην ραγκέτα. Παίρνει το φάουλ από τον Μαντοβάνι, το δεύτερο του Κύπριου διεθνή. Έχουμε δύο βολές για τον Τάιτους Ρόμπινσον. Ρόμπινσον που έχει 79% από την γραμμή των δευτέρων βολών στο φετινό πρωτάθλημα της ΟΠΑΠ Basket League. Πετυχαίνει την πρώτη, φτάνει τους 7 πόντους ο Ρόμπινσον που έχει
ξεκινήσει σχετικά καλά το παιχνίδι στο επιθετικό τομέα. 8 τώρα, έχει όμως 2 φάουλ, το θυμίζουμε αυτό. Παραμένει στο παρκέ πάντως για τον Μιχάλη Κακιούζη. Σνάιντερ. Ο Κμπέιντε. Πολύ καλός ο Κμπέιντε στο φετινό πρωτάθλημα. Με συχνά double-double. Το φάουλ που γίνεται στον Ιάκωβο Παντελή. Παντελή που πέρασε στον αγώνα πριν από λίγο στη θέση του Ανδρέα Σιζόπουλου. Παντελή που πάει και στην γραμμή τώρα για 2 βολές. Η Ένωση, είπαμε, έχει συμπληρώσει τα 5 ομαδικά φάουλ. Παντελή που παρά τα 35 χρόνια ηλικία συνεχίζει να είναι πάρα πολύ χρήσιμος για την ομάδα του. Με 8,3 πόντους και 5 ασίστ ανά παιχνίδι. Στάκη. 2 λεπτά για το τέλος της πρώτης περίοδου στο 21-14 προβάδισμα για την ΑΕΚ. Ρόμπινσον από μακριά, δίποντο. Μειώνει στους 5 τώρα τη διαφορά, 21-16. Ρόμπινσον που έφτασε και αυτό στους 10 πόντους στο σημερινό παιχνίδι. Μαζί με τον Σνάιντερ είναι η πρώτη σκόρ της αναμέτρησης. Ο Χρήστος Πυρίλης με τη βοήθεια του ποδιού του εκεί πήγε να κλέψει την μπάλα. Εννοείται αυτό δεν επιτρέπεται στο άθλημα της καλαθοσφαίρισης. Ανανέωση στα 14 του χρόνου της επίθεσης για την ΑΕΚ. 1-43 για το τέλος της πρώτης περίοδου. Σνάιντερ. Σνάιντερ ψάχνει τον Οκπέιντε, ο οποίος με αλεϊούπ θα πετύχει το κάρφωμα για το 23-16. Ωραία assist από τον Σνάιντερ. Πολύ ωραίο τελείωμα από τον Οκπέιντε. Άγκρουμ έδωσε δίπλα, η μπάλα κατέληξε στον Πυρίλη. Το κλέψιμα από τον Παντελή που πάει προς το καλάθι. Θα πετύχει εύκολους 2 πόντους για την ομάδα του. 25-16. Στο σύν 9 η διαφορά, η μεγαλύτερη στο σημερινό παιχνίδι. Μπήκαμε και στο τελευταίο λεπτό του πρώτου δεκαλέπτου. Χαραλάμπους για 3, άστοχος. Ο Κμπέιντε παίρνει το rebound. Είναι το δεύτερο rebound ο Κμπέιντε στο σημερινό παιχνίδι. 4 έχει ο Μαντοβάνης για την ΑΕΚ. Και σιγά σιγά η ομάδα της Λάρνακας κατεβάζει την μπάλα. Έτοιμη για άλλη μία επίθεση. Το μεταξύ επιστρέψει και ο Σιζόπουλος στο παρκέ. Στη θέση του Μαντοβάνη. Για 3 ο Γιαννάρας. Θα πετύχει το καλάθι από μακριά. 28-16 η ΑΕΚ, η οποία χτίζει ένα πολύ σοβαρό προβάδισμα στα τελειώματα της πρώτης περίοδου. Στάκη. Έχει 10 τώρα για το σιούτ, 14 για το τέλος της περίοδου. Ρόμπινσον. Θα πάει στο καλάθι, βγάζει έξω στον Χαραλάμπους για 3, μέσα. 4 για το σιούτ, τρέχει η ΑΕΚ να δούμε αν θα προλάβει ο Σνάιντερ. Θα προλάβει, υποπίεση το σιούτ, άστοχος. Πάρω λίγο να τα καταφέρει εκεί ο Αμερικανός της ΑΕΚ. Όμως η προσπάθειά του δεν βρήκε στόχο και έτσι έχουμε το τελικό σκορ της πρώτης περίοδου. Πετρολίνα ΑΕΚ 28. Παντελή. Πρώτη επίθεση στη δεύτερη περίοδο με τον αρχηγό της ΑΕΚ στο κατέβασμα της μπάλας. Σνάιντερ. Γιαννάρας. Ξανά στο Σνάιντερ. 8 για το σιούτ. Έρχεται η βοήθεια από τον Κπέιντε. Δίνει στο Γιαννάρα. Ελεύθερος από μακριά. Για 3 θα στοχίσει. Πάει να πάρει ο ίδιος το επιθετικό rebound και τελικά κάνει το φάουλ στον Πυρίλη. Πρώτο φάουλ στο δεύτερο δεκάλεπτο, δεύτερο για τον Γιάννη Γιαννάρα. Η Ένωση τώρα είναι στο κατέβασμα της μπάλας. Στάκη, ωραίο καλάθι που τρύπωσε στην άμυνα της ΑΕΚ. Χωρίς να τον κλείσει κανείς. Έκανε το finger roll, άφησε την μπάλα να αναπαυθεί στο διχτάκι. Σνάιντερ. Γίνεται η αλλαγή.
Σνάιντερ Αμπιάνι στο Χαραλάμπους. Ένα 23 προβάδισμα για την ΑΕΚ, 8 και 25 για το τέλος της δεύτερης περίοδου. Παναφορά από την baseline για την Ένωση. Πάσα στον Πυρίλη, κλείνεται εκεί, βγάζει έξω στον Στάκη. Αυτός έδωσε στο Ρόμπιτσον το φάουλ που κάνει ο Κβέιντε, το πρώτο φάουλ του Ντέρεκ Ογκμπέιντε. Στο παιχνίδι μας ξανά, 31-25 μπροστά η ΑΕΚ με επίθεση για την ομάδα της Λάρνακας, εύστοχο σιούτ του Σνάιντερ από τα 6.75, στο σύνεν 9 τώρα η ΑΕΚ. 7.30 για το τέλος του ημιχρόνου, εδώ στην Λάρνακα, στο Κίτιον, στην έδρα της ΑΕΚ, η οποία πάει να κάνει το κλέψιμο, τελικά σώζουν της Ένωσης, Στάκη. Με το αριστερό πετυχαίνει το καλάθι. 34-27. Παντελή. Για τρεις από τον Σιζόπουλο. Θα πετύχει το καλάθι από μακριά. Συν 10 τώρα προς τα ΑΕΚ. 7 λεπτά για το τέλος του ημιχρόνου. Καλύτερη η ΑΕΚ στο σημερινό παιχνίδι. Η Ένωση κάνει τη δική της προσπάθεια να μείνει κοντά στο σκορ. Κυρίως με τον Ρόμπινσον που έχει 14 πόντους, αλλά δεν έχει βοήθειες. Δεύτερο σκόρερ της ομάδας της Ένωσης είναι ο Σίμος Σολομού με 4, δηλαδή έχει πιάσει και το μέσο όρο του ο Σολομού. Πολύ πίσω οι άλλοι δύο Αμερικανοί της ΑΕΚ. Ο Άγκρουμ έχει 2, ο Στάκη επίσης 2. Από την άλλη η ΑΕΚ έχει πάρει 16 πόντους από τον Σνάιντερ.
Να, εδώ και πάλι ο Στάκη άστοχος, δεν μπορεί να πετύχει το καλάθι. Κλέβουν οι Τσάικ, οι οποίοι θα τρέξουν τώρα με τον Μάριο Γεωργίου. Σνάιντερ. Δίνει στον Οκπέιντε. Οκπέιντε θα παίξει προς το καλάθι, κακό όμως το σιούτ του. Υποτίμησε μάλλον εκεί και λίγο το αντίπαλό του. Άγκρουμ θα πετύχει το καλάθι. Και time out. Στο παιχνίδι μας 37-29. Μετά το time out που ζήτησε ο κύριος στην Πάφο. Και ΑΕΛ από ΕΛ στην Λεμεσό. Ενώ η ΕΦΑ Έγκομης έχει ρεπό. Το παιχνίδι επαναρχίζει 6-20 για το τέλος του ημιχρόνου. Με την Πετρολίνα ΑΕΚ στην κατοχή. Στο συν 8 η διαφορά υπέρ της γηπεδού ομάδας. Μαντοβάνης. Σιζόπουλος. Σνάιντερ ψάχνει ελεύθερο συμπαίχτη. Τελικά θα δώσει στον Σιζόπουλο στη γωνία που παίρνει την μπάλα μετά από πάσα του Μαντοβάνη. Το σφύριγμα για τρεις βολές από το φάουλ που έκανε ο Χαραλάμπου στην προσπάθεια του Ανδρέα Σιζόπουλου. 6 λεπτά για το τέλος του ημιχρόνου εδώ στο Κίτιον. Τρεις βολές για την Πετρολίνα ΑΕΚ και τον Ανδρέα Σιζόπουλο. Σιζόπουλος που έχει 67% ευστοχία, ποσοστό από την γραμμή. Δηλαδή συνήθως πετυχαίνει 2 στις 3. Τώρα δούμε με ποιο ποσοστό θα ξεκινήσει το σημερινό του πέρασμα από τη γραμμή. Προς το παρόν είναι στο 100%, 2 στις 2. Συνεχίζει να προσθέτει πόντους για την, στο συγκομιδί της ομάδας του. Σιζόπουλος που με τους 3 πόντους αυτούς φτάνει τους 9. Είναι ο δεύτερος σκόρερ της ομάδας του πίσω από τους 16 του Σνάιντερ. Πολύ καλό ξεκίνημα για τον Ανδρέα Σιζόπουλο. Το κλέψιμο Μαντοβάνη στην προσπάθεια του Σνάιντερ που έκλεψε. Τρέχει ο Σνάιντερ, δίνει στο Μαντοβάνη. Προσποίηση, κάνει όμως βήματα. Σωστή υπόδειξη από τον διαιτητή, τον κύριο Ηλία Κουνελέ. 40-29 μπροστά η ΑΕΚ. 5-44 για το τέλος του ημιχρόνου. Η ΑΕΚ που έχει 77 πόντους μέσω όρο, ήδη πέτυχε 40 μετά από 15 λεπτά αγώνα. Κρίλης κλείνεται από τον Παντελή, όμως η μπάλα κολλάει στα χέρια του, το λάθος, αφού δεν έκανε την τρίπλα. Κατοχή για την ΑΕΚ. Είναι το τέταρτο λάθος, το έκτο λάθος της ένωσης, 3 έχει η ΑΕΚ. Το στατιστικό αυτό είναι ίσως ο βασικότερος λόγος που βλέπουμε αυτή την διαφορά, μαζί και με το ποσοστό αστοχίας της ένωσης από μακριά. Σνάιντερ πατάει ωραία, 2 αναπηρήσεις στο Στεφάνι, δεν του κάνει το χατήρι μπάλα, όμως ο Κμπέιντε θα πάρει το επιθετικό rebound. Μαντοβάνη, Παντελή κάνει την προσποίηση, δίνει στον Σιζόπουλο για 3, μέσα από τον Ανδρέα Σιζόπουλο. Που είναι ζεστό σήμερα, 43-29. Μεγαλύτερη διαφορά στο παιχνίδι, το συν 14. Με τον Ανδρέα Σιζόπουλο φτάνει 12 πόντους. Καλάθι τώρα για την Ένωση που απαντάει και βάζει τέλος σε αυτό το σερί που έτρεχε η ομάδα της Λάρνακας. Μαντοβάνης. Μπέιντε δεν θα πάρει ποτέ την μπάλα. Το κλέψιμο από τον Ρόμπινσον που πάει στο coast to coast. Παίρνει το φάουλ, δεν θα πετύχει το καλάθι. 2 βολές για τον Ρόμπερτ, για τον Ρόμπινσον. Μοναδικός παίχτης της Ένωσης που διασώζεται μέχρι στιγμής, που ξεχωρίζει καλύτερα μέχρι στιγμής. Έχει 14 πόντους, είναι το πρώτο φάουλ του Ιάκου Παντελή. Κανένας παίχτης πάνω από 2 φάουλ προς το παρόν στην αναμέτρηση. Ρόμπινσον θα πετύχει την πρώτη βολή με λίγη περιπέτεια. Πέντε φάουλ έχει συμπληρώσει ήδη η ΑΕΚ ομαδικά. 2 έχει η Ένωση, 2 στις 2 από τον Ρόμπινσον τώρα που μειώνει και άλλο για την ομάδα του. Ρόμπινσον που πιάνει το Σνάιντερ ως πρώτος σκόρερ της αναμέτρησης με 16 πόντους. Να εδώ ο Σνάιντερ τώρα. Θα το διορθώσει αυτό αφού πάει στους 18 με το καλάθι που έκανε τώρα με το drive. 45-33, πολύ καλό σήμερα ο Σνάιντερ.
Πολύ σημαντικές βοήθειες από τον Χπέιντε. Εξαιρετικός ο Σιζόπουλος. Και η ΑΕΚ έχει το προβάδισμα με 12. Παντελή θα πάρει το φάουλ. Σωστό το φάουλ από τον Χαραλάμπους. Χαραλάμπους που έκανε όμως... δεν είναι, τελικά δεν είναι σωστό. Είναι το τρίτο του. 3:59 για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου στην Λάρνακα, ζωντανά από το CBF TV, το παιχνίδι της Πετρολίνα ΑΕΚ με την Ένωση Νέων Παραλιμνίου. 45-33 μπροστά η ΑΕΚ. Σιζόπουλος θα στοχίσει. Το rebound που παίρνει η Ένωση με το Στάκι. Σήμερα είναι πολύ πίσω ο Στάκι. Φάουλ στην προσπάθεια του Ζάκη Παπαδόπουλου στην πρώτη εμφάνιση σήμερα. Να το και το σκορ, 45-33. Δύο βολές για τον αρχηγό της Ένωσης, τον Ζάκη Παπαδόπουλο. Δεύτερο φάουλ του Οκπέιντε εν τω μεταξύ στη φάση αυτή. Οκπέιντε που για καλό κακού θα πάει και στον πάγκο. Μερικά λεπτά τον αποσύρει ο Νικόλας Παπαδόπουλος μετά και το δεύτερο φάουλ που έκανε. Παπαδόπουλος θα στοχίσει. Ζάκης Παπαδόπουλος στα 38 του χρόνια είναι ο μεγαλύτερος σε ηλικία παίχτης στο σημερινό παρκέ. Σε μια ομάδα που πέραν από τον Ζάκη διαθέτει νεαρούς Κύπριους. Η πλήστη είναι από την περιοχή του Παραλιμνίου. Μεταξύ τους ο Κουμής και ο Πυρίλης, αλλά και νεαρά παιδιά όπως ο Βασίλης, ο Χαραλάμπους, ο Ζάρτιλας, ο Σολομού βεβαίως. Σιζόπουλος, του γίνεται το φάουλ. Δεύτερη συνεχόμενη φορά που ο Σιζόπουλος θα πάει για τρεις βολές μετά από φάουλ που του γίνεται σε προσπάθεια από τα 6.75. Ο Ζάκης ο Παπαδόπουλος ήταν αυτή τη φορά ο Φίτης στην φάση αυτή. Σωστή υπόδειξη από τον κύριο Ζάνεφ. Σιζόπουλος που έχει 12 πόντους στο σημερινό παιχνίδι και 2 ασίστ. Εξαιρετικός ο Ανδρέας Σιζόπουλος που στο φετινό πρωτάθλημα μετράει μέσο όρο 12 πόντους. Έχει πάρει ήδη το μέσο του όρο και έχουμε ακόμη 23 μισό λεπτά για το τέλος της αναμέτρησης. Τώρα αν πετύχει έστω και μία βολή θα περάσει και το μέσο του όρο. Τώρα να δούμε αν θα... Είναι εύστοχος στη συνέχεια. Έτυχαίνει την δεύτερη. Πάει στους 13. Στοχος και στην τρίτη. 2 στις 3 για τον Ανδρέα Ζόπουλο που το λέγαμε πριν για το 67% ποσοστό που έχει στο φετινό πρωτάθλημα. Είναι λίγο καλύτερο σήμερα. Χαραλάμπους στον Κουμί, του γίνεται το φάουλ. Δούμε από ποιον, αν είναι από τον Μαντοβάν είναι το τρίτο του. Πάντως ο Μαντοβάν είναι εκνευρισμένος όπως μπορείτε να δείτε. Ναι, είναι το τρίτο φάουλ του Ροβέρτου Μαντοβάνη που θα δώσει και την θέση του στον Ντέρεκ Οκπέιντε. Τρία φάουλ λοιπόν για τον Μαντοβάνη, ο πρώτος από πλευρά ΑΕΚ που φτάνει αυτό τον αριθμό. Ο Χαραλάμπους Ένωση έχει και αυτός τρεις. Τρία φάουλ. Βολές για τον Μιχάλη Κουμί. Κουμής που πέρασε από το ρόστερ της Πετρολίνα ΑΕΚ. Ο 24χρονος Κύπριος διεθνής. 6,6 πόντους και 6 rebound αναγώνα στο φετινό πρωτάθλημα. Η Ένωση, η οποία έχει πετύχει τους 20 από τους 34 πόντους της στο ζωγραφιστό, έχει και 9 βολές. Μόλις ένα εύστοχο τρίποντο σε 6 προσπάθειες. Από την άλλη, η ΑΕΚ έχει 7 στις 15 προσπάθειες από τα 6.75 και 12 στις 13 βολές. Έχουν ρίξει 2 βολές περισσότερες της ΑΕΚ και έχει πετύχει 3 πόντους περισσότερους από τη γραμμή. Σνάιντερ, το επιθετικό rebound.
από τον Σιζόπουλο και με τη βοήθεια του Γιαννάρα ανανεώνει η επίθεσή της η ομάδα της Λάρνακα. Σιζόπουλος για τρεις. Θα πετύχει άλλο ένα καλάθι από μακριά. Φτάνει τους 17 πόντους ο Ανδρέας Σιζόπουλος. Ένα πόντο πίσω από τον Σνάιντερ που έχει 18. Το 8ο τρίποντο της ΑΕΚ στο φετινό παιχνίδι. Στο σημερινό παιχνίδι. Ρόμπινσον. 50-34 στο συν 16 η ΑΕΚ. Για τρεις απαντάει η ένωση με τον Ρόμπινσον. Ο Ρόμπινσον που με το καλάθι αυτό φτάνει τους 19, γίνεται ο πρώτος σκορ του αγώνα. Ο Κπέιντε άτυχος εκεί, μπαλάγγιξε στο Στεφάνι στην πάσα του Γιάννη Γιαναρά. 2-15 για το τέλος του ημιχρόνου. Ρόμπινσον κάτω από το καλάθι θα πετύχει τους δύο πόντους. Θυμωμένος ο Νικόλας Παπαδόπουλος ζητάει αμέσως time out. Βλέποντας την ένωση να τρέχει ένα σερί 5-0, 50-39. Γιαναράς, ο γιος του πρώην ομοσπονδιακού προπονητή. Ο Γιάννης Γιαναράς, φέτος στην Πετρολίνα, πέρσι ήταν στον ΑΠΟΕΛ. Πέρασε αρκετά χρόνια στην Ελλάδα, έπαιξε στον ΠΑΟΚ. Γιαναράς που έκανε ντεμπούτο στην ΟΠΑΠ Basket League στην ηλικία των 13 ετών με τη φανέλα του Κεραυνού σε ένα παιχνίδι στη Λεμεζό απέναντι στην ΑΕΛ. Σήμερα ο Γιαναράς είναι 21 ετών. Νάτος εδώ με την μπάλα, δίνει στον Παντελή. Πάει στο καλάθι ο Παντελή, πετυχαίνει τους δύο πόντους στο drive. 52-39 μπροστά η ΑΕΚ, 1-45 για το τέλος του ημιχρόνου. Στάκη, Ρόμπινσον. Ωραία πάσα στον Κουμί που ελευθερώνεται και θα πετύχει το καλάθι αφού προηγουμένως κλείδωσε πίσω του τον Ιάκωβο Παντελή. Ο Παντελή διαφωνεί εκεί, τον είδαμε και να κουνάει το κεφάλι του κοιτάζοντας τον διαιτητή τον κύριο Ηλία. Θεωρήσε ότι υπήρξε φάουλ. Η ουσία είναι ότι η ένωση μείωσε στους 11, η διαφορά είχε πάει στους 16. Ευκαιρία τώρα η ένωση να μειώσει και άλλο, θα γίνει όμως το κλέψιμο. Πέιντε που θα καρφώσει με δύναμη για το 54-41. 1-5 για το τέλος του ημιχρόνου. Ρόμπινσον. Πάσα, υπάρχει πάσα στον... Το ΣΥΝ 17 που είχαμε πριν από λίγο ήταν και η μεγαλύτερη δόση στο παιχνίδι. 54 πόντους πέτυχε η ΑΕΚ πριν το τέλος του ημιχρόνου. Γιαναράς. Τυχερός εκεί ο Γιαναράς που δεν μπορούν να του χρεωθούν δύο λάθη αφού παράλληλα με το άκουσμα της κόρνας στο 24 πάτησε και την τελική γραμμή. Μάλιστα το πάτημα της γραμμής ήταν και το λάθος που καταλόγησε ο κύριος Ζάνεφ. Είμαστε στα 30 δευτερόλεπτα για το τέλος του ημιχρόνου. 54-43 μπροστά η ΑΕΚ. Ο Κπέιντε θα πάει στον πάγκο. Στη θέση του ο Ρομπέρτος ο Αλεξάνδρου. Για το τελευταίο μισό λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Σιγά σιγά οι της Ένωσης κατεβάζουν την μπάλα. Στάκη. Ρόμπινσον στον Άγκρουμ. Δίνει έξω στον Ζάγκη Παπαδόπουλο. Ο Στάκη για τρεις. Airball από τον πολύ κακό σήμερα Ντεμάρκου Στάκη. Και βλέπετε και τον πίνακα. 8,8 δευτερόλεπτα για το τέλος του ημιχρόνου και η ΑΕΚ είναι στο συν 11. Κατοχή στην ομάδα της Λάρνακας. Ξαναβάζει το παιχνίδι τον Οκπέιντε. Αλλαγές έξω Στάκη. Έξω και ο Κουμής. Έξω και ο Ρόμπινσον. Α, όχι, τελικά. Ναι, έβγαλε τρεις η ένωση. Βγήκε ο Χαραλάμπους μέσα. Ο Ζάκης ο Παπαδόπουλος και ο Χρήστος ο Πυρίλης. Παντελή. 5 για το σιούτ. Ο Παντελή στον Σνάιντερ κάνει την προσποίηση. Κλείνεται πολύ καλά εκεί από τον Άγκρουμ. Δεν θα προλάβει η ΑΕΚ να ολοκληρώσει. Δεν θα μετρούσε το καλάθι αν έμπαινε. Αφού έβγαλε πολύ καλή άμυνα ο Άγκρουμ. 12 assist η ΑΕΚ, 13 η Ένωση. 6 κλεψίματα η Ένωση, 4 η ΑΕΚ.
Η διαφορά είναι στο ατομικό παιχνίδι, εκεί όπου η Ένωση δεν έχει βοήθειες, δεν παίρνει βοήθειες ο Ρόμπινσον. Το παιχνίδι επανάρχιζε στο Gideon, ζωντανά από το CBF TV. Το ένα από τα δύο σημερινά παιχνίδια της αγωνιστικής, το άλλο στο Στρόβολο. Κεραυνός προηγείται εύκολα της ΑΕΛ με 65-41. Και το παιχνίδι είναι στα μισά της τρίτης περίοδου. Το λάθος που έγινε από την Ένωση με την ΑΕΚ τώρα στην πρώτη της επίθεση στο δεύτερο ημίχρονο. Σνάιντερ για να ράσει, θα κάνει την προσποίηση, θα βγάλει έξω στο Σιζόπουλο για τρεις. Στο σίδερο η μπάλα, ο Ζάκης Παπαδόπουλος στο rebound. Ωραία σύστα από τον Ζάκη στον Άγκρουμ που θα πετύχει το καλάθι. Θα είναι στους 8 πόντους ο Άγκρουμ. Είναι ο δεύτερος σκόρερ της ομάδας του. 54-45. Η Ένωση η οποία παραμένει σχετικά κοντά, είναι σε μονοψήφιο τώρα ρυθμό η διαφορά στο σκορ. Παντελή, ένα δύσκολο σιούτ που βρίσκει στόχο. 56-45 προς τα ΑΕΚ. Ρόμπινσον ξανά στον Παπαδόπουλο. Ο Παντελή το κλέψιμο, δίνει στον Κπέιντε. Κερία τώρα για την ΑΕΚ να ανεβάσει το προβάδισμά της. Σνάιντερ. Το αναφέραμε προηγουμένως, η ΑΕΚ παίζει με δύο Αμερικάνους σήμερα. Διότι ο Ντεζόν Ντέιβις δεν έβγαλε δελτίο υγείας. Αντιαθλητικό φάουλ που καταλογίζει ο κύριος Ζάνεφ στον Ιάκωβο Παντελή. Εκεί τα λέει έντονα ο αρχηγός της ΑΕΚ. Με το διαιτητή πάει ο Ηλίας Κουνελές για να ηρεμήσει την κατάσταση. Είναι το φάουλ που καταλογίζεται στο Σνάιντερ. Το πρώτο του. Στη γραμμή η Ένωση. Με τον Άγκρουμ να πετυχαίνει την πρώτη βολή. Πετυχαίνει και τη δεύτερη, κατοχή παραμένει βεβαίως στην Ένωση, για το αντιαθλητικό φάουλ εκεί καταλόγησε ο κύριος Βλαδίμηρος Ζάνεφ. Η επαναφορά από το ύψος της γραμμής των τριών πόντων. Παπαδόπουλος στον Στάκη. Ξανά ο Παπαδόπουλος, για τρεις ο αρχηγός. Air ball, το rebound ο Ανδρέας Σιζόπουλος. Το φάουλ που παίρνει ο Ιάκωβος Παντελή είναι το πρώτο φάουλ της Ένωσης στο δεύτερο ημίχρονο. Δεύτερο φάουλ για τον Ζάκη Παπαδόπουλο. 56-47 προηγείται η ΑΕΚ με σύν 9. Η μεγαλύτερη διαφορά ήταν το σύν 16, το 50-34 που είχαμε στην δεύτερη περίοδο. Ωραία πάσα στον Πέιντερ, ο Ιαναράς δίνει στο Σνάιντερ. Έξτρα πάσα του Παντελή στο Σιζόπουλο για τρεις από τη γωνία. Η μπάλα δεν βρίσκει στόχο. Η Ένωση θα τρέξει. Ρόμπινσον. Καλή άμυνα από τον Οκπέιντε. Η κατοχή παραμένει στους φιλοξενούμενους. ...56-47 μπροστά η Πετρολίνα ΑΕΚ. Ρόμπινσον. Θα ξαναπάει προς το καλάθι. Το φάουλ που κάνει όμως ο καλαθοσφαιριστής της Ένωσης. Είναι το τρίτο φάουλ του Ρόμπινσον. Καλή εκεί άμυνα από τον Σιζόπουλο που πήρε το φάουλ. Στήθηκε και πήρε το φάουλ το επιθετικό. Τρίτο φάουλ λοιπόν για τον Ρόμπινσον της Ένωσης. Πρόβλημα για τον Μιχάλη Καγκιούζη που βλέπει τον με διαφορά καλύτερο του παίχτη να παίρνει το τρίτο του φάουλ 7,5 λεπτά πριν από το τέλος της τρίτης περίοδου. Σνάιντερ. Κλείνεται Παντελή. Για τρεις από τα 7,5 μέτρα. Κοντό το σιούτ του, αμυντικό rebound από τον Άγκρουμ. Άγκρουμ στον κουμί, καλή άμυνα από τον Οκπέιντε. Κλέβει ο Γιαναράς. Οκπέιντε την κατοχή, Σνάιντερ.
Σνάιντερ θα βγάλει έξω στον Παντελή. Σιζόπουλος κάνει την προσποίηση. Δεν θα κάνει το σιούτ. Ψάχνει τον Οκπέιντε. Παντελή 10 για το σιούτ. Παίρνει το πικ. Δίνει στον Οκπέιντε ο Παντελή. Κλείνεται από τον Κουμί. Καλή άμυνα από τον Κύπριο στον Οκπέιντε. Κακό το σιούτ. Παραμένει το σύν 9 για την ΑΕΚ. 6 και 40 για το τέλος της τρίτης περίοδου. Άγκρουμ. Υποπίεση. Αμυντικό rebound Οκπέιντε. Σνάιντερ. Θα ηρεμήσει το παιχνίδι. Παίρνει το πικ. Θα πάει προς το καλάθι. Θα στοχίσει όμως στην άμυνα του Άγκρουμ. Κουμίς θα πάρει το αμυντικό rebound. 21 πόντους ο Ρόμπιτσον. 18 ο Σνάιντερ. Οι δύο σκόρες, πρώτη σκόρες για τις δύο ομάδες. Πρώτος rebounder ο Μαντοβάνης με 6. Ακολουθούν με 3 αρκετοί παίκτες. Γενικά δεν είναι πολλά τα rebound. Ο Κμπέιντε. 6 για το shoot. Απέναντί το Κουμίς. Το φάουλ που γίνεται από τον Μιχάλη Κουμί, το τρίτο του. 56-47 μπροστά η ΑΕΚ, 5-53 για το τέλος της τρίτης περίοδου. 3 φάουλ ο Κουμίς, 3 ο Χαραλάμπους και 3 ο Ρόμπινσον για την ένωση. Από πλευράς ΑΕΚ ο Μαντοβάνη έχει 3 φάουλ. 2 στα 10 τρίποντα, 20% στοχεία για την Ένωση, 8 στις 20 έχει πέσει η ΑΕΚ στο συγκεκριμένο στατιστικό, 40%, 19-18 rebound για την ΑΕΚ, 12-14 η assist προς τα η Ένωση, 8-11 τα λάθη, περισσότερα έχει κάνει η Ένωση στο σημερινό παιχνίδι. Η Ένωση που έχει πάρει μόλις 4 πόντους από τον Πάγκο, αν και η ΑΕΚ έχει πάρει 8 μόλις από το συγκεκριμένο στατιστικό. Στις βολές η ομάδα της Λάρναγκας που ξανά ανακτά προβάδισμα διψήφιο στο παιχνίδι μας. Είμαστε στα 5-53 για το τέλος της τρίτης περίοδου. Άστοχο στη δεύτερη, το 57-47 παραμένει. Τάκη. Παπαδόπουλος. Βγαίνει από τα πίκο ο Άγκρουμ. Θα κάνει το σιούτ τριών πόντων. Νέο άστοχο σιούτ από μακριά για την Ένωση. Κατοχή για την ΑΕΚ. Αλλαγές για την ομάδα της Λάρνακας. Ο Μαντοβάνη και ο Γιαννάρας θα περάσουν. Έξω ο Κπέιντε. Έξω και ο Μάριος Γεωργίου ήτανε. Παντελή. Παίρνει το πίκα από τον Μαντοβάνη. Γίνεται η αλλαγή. Μαντοβάνη θα ζητήσει την μπάλα απέναντι από τον Παπαδόπουλο. Υπάρχει mismatch εκεί. Να δούμε τι θα κάνει ο Μαντοβάνη. Έρχεται με την βοήθεια ο Κουμής. Ο Μαντοβάνη θα προσπαθήσει να πάει μέχρι τέλους. Θα στοχίσει όμως. Βγάζει την άμυνα η Ένωση. Που έχει την ευκαιρία να μειώσει ο Κουμής κάτω από το καλάθι απέναντι στον πολύ κοντύτερο Σιζόπουλο και δεν θα συγχωρέσει εκεί το mismatch ο Μιχάλης Κουμής που κάνει το σκορ 57-49. Η Ένωση δεν τα βάζει κάτω, προσπαθεί να αντιδράσει, να βγάλει αντίδραση. Σνάιντερ για δύο, άστοχος, ψηλά το rebound ο Ρόμπιτσον. Άγκρουμ κάνει το λάθος. Και η ΑΕΚ ξαναπαίρνει τώρα την κατοχή. Να εδώ το σκορ 57-49, 4-36 για το τέλος της τρίτης περίοδου. Σνάιντερ. Έδωσε στον Παντελή. Ξανά ο Σνάιντερ. Παίρνει το πίκα από τον Μαντοβάνη. Γιαννάρας. Πέραντι από τον Τζάγκη Παπαδόπουλο. Θα πάει στο drive ο Γιαννάρας. Πετυχαίνει ένα παλικαρίτσι ο καλάθι με το αριστερό. Στο συν 10 η διαφορά για την ΑΕΚ. Παπαδόπουλος. Άγκρου. Ο Ρόμπιτσον ελευθερώνεται. Ωραία κίνηση στο post. Παίρνει και το foul. Πετυχαίνει το καλάθι. Μία βολή συμπληρωματική
στο καλάθι που πέτυχε ο Ρόμπινσον, το πρώτο του στο δεύτερο ημίχρονο. Μετά από 6 λεπτά αγώνα, δεύτερο φάουλ από τον Quentin Snyder. Πολύ λοιπόν για τον Ρόμπινσον, στο πλήν 8 η ένωση. Θα στοχίσει ο Ρόμπινσον που πετάει εκεί μια καλή ευκαιρία να μειώσει και άλλο για την ομάδα του. Παντελή. Σιζόπουλος, το Γιαννάρα, οι τρεις από τους τέσσερις Κύπριους που βρίσκονται στο παρκέ. Άλλος ο Μαντοβάνη. Σνάιντερ πήγε προς το καράφι, αστόχησε. Και το λάθος που έκανε ο Ζάκης Παπαδόπουλος, ο οποίος πάτησε την τελική γραμμή. Δεκατέσσερα δευτερόλεπτα για την ΑΕΚ, 3.43 για το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. 59-51 μπροστά η γηπεδούχος ομάδα της Λάρνακας. Γιαννάρας βγήκε από τα screen, shoot 3 πόντων, μόνο διχτάκι για τον Γιάννη Γιαννάρα που ξαναβά ρίχνει τη διαφορά στο συν 11 με το εύστοχο shoot 3 πόντων από την γωνία. Ρόμπινσον στον Στάκη. Είναι στο Κουμί που πήρε το πίκα από τον Άγκρουμ. Ο Κουμίς κάτω από το καλάθι, τάπα από τον Οκπέιντε. Παλεύει ο Κουμίς για να σώσει την κατοχή, δεν θα τα καταφέρει όμως. Η ΑΕΚ παίρνει την μπάλα μετά από την πολύ καλή άμυνα από τον Ντέρεκ Οκπέιντε. 62-51 μπροστά η ΑΕΚ, 3-19 για το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. Η ΑΕΚ θυμίζουμε έχει ρεκόρ 4-2, η ένωση 4-1. Η ΑΕΚ που έχει ήδη τελειώσει με κεραυνό και από ΕΛ την πρώτη αγωνιστική. Ωραίο καλάθι από τον Σνάιντερ που πήγε από την baseline στο drive και με το δεξί άφησε την μπάλα στο καλάθι για το 64-51. Άστοχη ένωση από μακριά, το επιθετικό rebound ο Ζάγκης Παπαδόπουλος, Άγκρουμ για 3. Θα βρει στόχο αυτή τη φορά. 2 στις 12. 2 στις 11 ήταν οι προσπάθειες. Τώρα είναι 3 στις 12 για την ένωση. 9 στις 21 για την ΑΕΚ από τα 6.75. Σνάιντερ στο Μαντοβάνη. Ξανά ο Σνάιντερ. Συν 10 μπροστά η ΑΕΚ. 2 και 20 από το τέλος της τρίτης περίοδου. Σνάιντερ από μέση απόσταση εύστοχος. Ρόμπινσον ψάχνει ελεύθερο συμπαίχτη, ο Κουμής παλεύει καλά από το καλάθι, τελικά δίνει έξω στον Στάκη που θα πάει στο drive. Επιθετικό rebound ο Κουμής με την βοήθεια όμως του προξήματος εκεί, έκανε επιθετικό foul στην προσπάθεια του να πάρει θέση ο Μιχάλης Κουμής και είναι το τέταρτο foul του Κύπριου center. Είναι 6.54 μπροστά η Πετρολίνα ΑΕΚ. 1.57 για το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου στο Gideon ζωντανά από το CPF TV, το παιχνίδι που παρακολουθείτε την πλατφόρμα των ζωντανών μεταδόσεων της Κυπριακής Ομοσπονδίας Καλαθοσφαίρισης. Θυμίζουμε αύριο ζωντανά το παιχνίδι στον Άγιο Δομέτιο ανάμεσα στην Ομόνια και την ΕΘΑ. Μια παρακυβευμένη πάσα από τον Σνάιντερ. Σιζόπουλος πρόλαβε. Παρεμβολή από πίσω στην μπάλα, ο Σνάιντερ παραμένει στην κατοχή, 5 για το σιούτ, υποπίεση, γίνεται προσπάθεια και βρίσκει στόχο, ένα πολύ δύσκολο καλάθι τριών πόντων από τον Σνάιντερ παρά την πίεση του Στάκη. 69-54 μπροστά η ΑΕΚ, η οποία τρέχει τώρα ένα επιμέρου σκορ 13.
το φάουλ που έγινε στη φάση αυτή. Ήταν το τρίτο του Σνάιντερ για την ΑΕΚ. Να ένα πρόβλημα για τον Νικόλα Παπαδόπουλο. Κουμίσου που έκανε τα τέσσερα φάουλ που μόλις τώρα πέρασε στον Πάγκο. Ο Άγκρουμ κάνει προσπίση απέναντι στον Πέιντε. Καλή άμυνα του τελευταίου, δίνει έξω στον Χαραλάμπους για τρεις, αστοχίσει. Μακρινό rebound από τον Ιάκωβο Παντελή που παίρνει και το φάουλ από τον Χαραλάμπους. Είναι το τέταρτο φάουλ του Βασίλη Χαραλάμπους, του 19χρονου γκάρτ της Ένωσης. Τέσσερα φάουλ θυμίζω έχει και ο Κουμής. Αυτοί οι δύο παίχτες είναι στα τέσσερα φάουλ. Ήταν και το πέμπτο, έχει συμπληρώσει ήδη το 5 ομαδικά φάουλ η Ένωση και έτσι η ΑΕΚ έχει το προνόμιο να πάει στη γραμμή. Είμαστε στα 1 και 4 για το τέλος της τρίτης περίοδου. Στο σύν 16 η ομάδα της ΑΕΚ. Θυμίζουμε το σκόρ είχε πέσει στο πλήν 8 πριν από λίγο, στο 59-51. Τώρα η διαφορά είναι στο 71-54, δηλαδή επιμέρους σκόρ 12-3 για την ΑΕΚ Λάρνακας. Ρόμπινσον λευτερώνεται και πετυχαίνει το καλάθι. Ξέφυγε από τον Μαντοβάνη και παρά το κλείσιμο από τον Οκπέιντε, ο Ρόμπινσον πέτυχε τον 25ο του πόντο, όσους έχει και ο Σνάιντερ για την ΑΕΚ. Παντελή. Πλησιάζουμε, μπαίνουμε τώρα στο τελευταίο λεπτό της τρίτης περίοδου. Σιζόπουλος για τρεις. Θα στοχίσει το φάουλ που κάνει ο Μαντοβάνη. Είναι το τέταρτο του Ροβέρτο Μαντοβάνη. Στην προσπάθεια εκεί να πάρει το rebound, ένα αψυχολόγητο φάουλ από τον Μαντοβάνη που δεν είχε πάρει καλή θέση για το rebound και χρησιμοποιώντας το χέρι του εκεί έκανε το φάουλ στον Ρόμπινσον. Αμέσως πάει και στον Πάγκο ο ψηλός της ΑΕΚ στη θέση του για το τέλος της τρίτης περίοδου, ο Μάριος Γεωργίου. Άγκρουμ. Άγκρουμ θα περάσει την μεσαία γραμμή, δίνει στον Στάκη. Στάκη ξανά στον Άγκρουμ, ωραία πάσα στο Ρόμπινσον, καλά τη φάουλ. Ξαιρετική ασίστ από τον Άγκρουμ. Ο Ρόμπινσον φτάνει τους 27 πόντους και έχει και μία βολή. Δεύτερο φάουλ του Ιάκωβου Παντελή. Ετοιμάζει αλλαγές ο Νικόλας Παπαδόπουλος, βάζει τον Σνάιντερ. Θα βάλει τον Σνάιντερ. Αποχωρήσει ο Γεωργίου. Στην γραμμή για μία βολή ο Ρόμπινσον. Απομένουν 12,7 δευτερόλεπτα για το τέλος της τρίτης περίοδου. Θα ευστοχίσει, η διαφορά πάει στους 12, 71-59. Και η ΑΕΚ έχει σχεδόν 13 δευτερόλεπτα για να βγάλει την επίθεσή της. Η Ένωση που τρέχει ένα σερί 5-0. Σνάιντερ θα κατεβάσει την μπάλα. Έρχεται ο Γιαννάρας για το πικ. Δίνει στον Χπέιντε για τρεις ο Χπέιντε, άστοχος με το τέλος της τρίτης περίοδου. Και έτσι έχουμε το τελικό σκορ. Μετά από 3 δεκάλεπτα εδώ στην Λάρνακα, η Πετρολίνα ΑΕΚ μπροστά με 71 απέναντι στη Ρεμέτικα Ένωση Νέων Παραλιμνίου. Πετρολίνα ΑΕΚ προηγείται της Ρεμέτικα Ένωσης με 71-59, 28 πόντους για την Ένωση ο Ρόμπινσον, 25 για την ΑΕΚ ο Σνάιντερ. Είναι η πρώτη σκόρερ του αγώνα. 3 στις 14 προσπάθειες τριών για την Ένωση, 10 στις 24 για την ΑΕΚ. Περισσότερα λάθη όμως για την Ένωση, 13 έναντι 8 για Ναράς. Είναι στον Παντελή, προσπίση, πάει προς το καλάθι, κλείνεται, οκπέιδε το επιθετικό rebound. Θα κρατήσει την κατοχή η ΑΕΚ αφού η μπάλα από χέρια παίχτη της Ένωσης πέρασε εκτός παρκέ. Στο βάθος βλέπετε τον Μιχάλη Καγκιούζη, τον θρυλικό αρχηγό, πρώην αρχηγό της Εθνικής Ελλάδας, πρωταθλητής Ευρώπης το 2005 και φιναλής στο παγκόσμιο κύπελλο το 2006. Πέμπτο φάουλ ο Χαραλάμπους της Ένωσης. Στη φάση που έγινε μόλις τώρα ο Παπαδόπουλος θα περάσει στη θέση του.
στα 9.40 για το τέλος του αγώνα. Κρατάει το κεφάλι του ο νεαρός εκεί, το βλέπετε στο βάθος, πίσω από τον Μιχάλη Κακιούτζη. Σνάιντερ προσπίζει για το πίκ από τον Ογκμπέιντε. Σιζόπουλος για τρεις. Ξανά θα βρει στόχο από μακριά, 74-59. Σιζόπουλος φτάνει τους 20 πόντους στο σημερινό παιχνίδι. Στάκι. Στάκι θα ευστοχίσει αυτή τη φορά. Δεν είναι ιδιαίτερα καλό σήμερα. Ο Στάκι μόλις 6 πόντους, έχει όμως 5 assist και 3 rebound. 74-61. Το φάουλ που κάνει ο Χρήστος Πυρίλης στα 9-3 για το τέλος του αγώνα. Η ΑΕΚ, η οποία αν καταφέρει να κρατήσει αυτό το προβάδισμα, θα εδραιωθεί για τα καλά στην τετράδα και θα βάλει πίεση στην ομάδα του Απόλλωνα, με τις δύο αυτές ομάδες να τα λένε το Σάββατο στη Λεμεσό, κορονοϊού επιτρέποντος. Ο Ογκμπέιντε ευστοχώς. Ρόμπιτσο θα κατεβάσει την μπάλα από την, θα περάσει τη μεσαία γραμμή παρά την full court πίεση της ομάδας της ΑΕΚ. Παπαδόπουλος, Ρόμπιτσον. Ο Άγκρουμ θα κάνει το λάθος. Ζητάει φάουλ. Εκεί ο Ντάλαν Άγκρουμ, ο 24χρονος Αμερικανός. Επίθεση για την ΑΕΚ. Η ΑΕΚ, η οποία σχεδόν όλο τον πρώτο γύρο την έχει βγάλει με έναν, με δύο ξένους και όχι τρεις. Είναι το τέταρτο συνεχόμενο παιχνίδι, το πέμπτο, γιορθώνω, που έχει δύο ξένους, διότι πριν από 5 παιχνίδια με τη Ομόνια είχε τραυματιστεί στην προθέρμανση. Με αποτέλεσμα τα τελευταία 5 παιχνίδια η ΑΕΚ να παίζει με δύο ξένους. Κάρφωμα εξαιρετικό από τον Ρόμπιτσον στην ασίστ του Στάκη. 75-63. Μειώνει η Ένωση, η οποία δεν τα βάζει κάτω. Προσπαθεί να παραμείνει ζωντανή στο σημερινό παιχνίδι. Παντελή, δέχεται πίεση από τον Ρόμπιτσον. Έρχεται το πίκ από τον Κπέιντε. Για να ράζει ατρίς με το step back. Στο αστοχή όμως, το προσπάθεια του αυτή στο τρίποντο. Σνάιντερ, ο Στάκι είναι, διορθώνω. Το φάουλ που κάνει ο Σιζόπουλος, το δεύτερο του. Δεν έχει πρόβλημα με φάουλ ο Ανδρέας Σιζόπουλος. Τον 20 πόντων, 3 rebound και 2 assist με το παιχνίδι. Μαντοβάνη θα περάσει στον αγώνα για την Πετρολίνα ΕΚ. Στη θέση του Ιάκωβου Παντελή. Ο Στάκη είναι επαναφορά. Ρόμπιτσον. Άγκρουμ για τρεις. Θα πετύχει το καλάθι και η Ένωση ρίχνει τη διαφορά σε μονοψήφιο αριθμό πόντων. 75-66. Και αμέσως time out ζητάει ο Νικόλας Παπαδόπουλος. Το πρωτάθλημα, το αναφέραμε στο πρώτο ημίχρονο, έχει 17,8 πόντους και 10,7 rebound ανά αγώνα. Έτσι γίνεται αντιληπτό ότι είναι πίσω. Και με την Ένωση να ροκανίζει σιγά σιγά τη διαφορά, η αλήθεια είναι ότι αρχίσαμε και προσέχουμε αυτά τα στοιχεία που δεν είναι και τόσο θετικά για την ΑΕΚ. Μαντοβάνη. Γιαννάρας έρχεται να πάρει την μπάλα. Έρχεται το πίκ από τον Ογκμπέιντε. Πάντως για τον Ογκμπέιντε να είμαστε και δικαίοι, έχει κάνει πολύ δουλειά στο αμυντικό τομέα. Δεν είναι αρνητική η παρουσία του σήμερα, δεν είναι όμως τόσο αποδοτικός όσο ήταν στα προηγούμενα παιχνίδια. 75-66. 6 δευτερόλεπτα έχει η ΑΕΚ για να ολοκληρώσει την προσπάθειά της.
Σνάιντερ στον οκπέιντε. 3 για το σιούτ. Υπό την πίεση του Παπαδόπουλου το σιούτ τριών πόντων από τον Σιζόπουλο θα στοχίσει και τώρα η Ένωση έχει ευκαιρία να μειώσει κι άλλο. Ρόμπινσον κάτω από το καλάθι θα πετύχει τους 2 πόντους για την ομάδα του. 75-68. Στο πλην 7 η διαφορά. 6-47 για το τέλος του αγώνα. Σνάιντερ. Σνάιντερ ζητάει το πικ, γίνεται το φάουλ. Από τον Στάκη είναι το φάουλ. Αλλαγή για την ΑΕΚ με τον Παντελή να περνάει στη θέση του Σιζόπουλου. Είναι το τρίτο φάουλ του Στάκη. Θυμίζουμε ότι το σκορ από 74-59 έχει πάει στο 75-68. Δηλαδή επιμέρους σκορ 9-1 για την Ένωση. Για Ναράς. Μαντοβάνη. Είναι έξω στο Γιαναρά για 3 από τα 7 μέτρα, άστοχος. Rebound από τον Ζάκη Παπαδόπουλο. Η ΑΕΚ τα έχει χαμένα στα τελευταία 2,5 λεπτά. Η Ένωση που έχει τώρα την ευκαιρία μετά από πολλή ώρα να μειώσει, να φτάσει τους 5 ή και τους 4 πόντους στη διαφορά. Παπαδόπουλος για 3. Θα στοχίσει Γιαναρά στο rebound. Σνάιντερ έδωσε στον Οκπέιντε, αυτό στην weak side στον Γιαναρά. Η πάσα στο Μαντοβάνη κάνει προσποίηση, κάνει όμως και τα βήματα παράλληλα. Ο Γιαναράς πήγε να κάνει μάθημα στον Ηλία Κουνελέ. Τελικά όμως ήταν ο Κουνελές αυτός που έκανε το μάθημα στο Γιαναρά. Του έδειξε πως έκανε τα βήματα ο Μαντοβάνη σε αυτή την φάση. Στάκη κατεβάζει την μπάλα στον Παπαδόπουλο. Πυρίλης του γίνεται φάουλ από τον Ιάκωβο Παντελή. Αγκαλιάζονται εκεί οι δύο Κύπροι, η παλιά και η νέα φρουρά. Ο Ιάκωβος Παντελή, ένας παίχτης με 20 χρόνια εμπειρίας στο κυπριακό μπάσκετ. Από πολύ μικρή ηλικία. Ξεκίνησε από την ΑΕΚ, πήγε στον ΑΠΟΕΛ και πίσω στην ΑΕΚ Ιάκωβος Παντελή. Άγκρουμ για 3. Θα στοχίσει. Πολύ σημαντικό τρίποντο εδώ. Άστοχο. 5,5 λεπτά για το τέλος του αγώνα. Στο συν 7 η ΑΕΚ. 75-68. Σιγά σιγά η ΑΕΚ δεν βιάζεται. Λογικό αυτό. Παντελή κλείνεται. Δίνει στο Μαντοβάνη. 5 για το σιούτ. Παντελή έχει, πρέπει να ρίξει την μπάλα προς το καλάθι. Θα το κάνει. Χωρίς να αγγίξει το Στεφάνι μπάλα, εξαντλείται έτσι το ρολόι των 24. Και βλέπετε εδώ 5-5 για το τέλος του αγώνα, 75-68. Η Ένωση η οποία έχασε 2 συνεχόμενες επιθέσεις για να μειώσει το σκορ. Το ίδιο όμως και για την ΑΕΚ. Και έτσι το σκορ εδώ και ένα λεπτό περίπου έχει παραμείνει αναλύωτο. Αγωνία στον Κίτιον. Η Ένωση επέστρεψε από το πλην 15 και έχει ευκαιρία τώρα να μειώσει ακόμη και στους 3, στους 4, διορθώνω. Στους 7 είναι η διαφορά. Γίνεται το λάθος, το κλέψιμο από τον Σιζόπουλο που δίνει μακρινή πάσα στον Σνάιντερ. Επιθετικό ριμπάντο Μαντοβάνη, του γίνεται το φάουλ χαμηλά από τον Άγκρουμ, ο οποίος είδε εκεί το mismatch που είχε εις βάρος του ο Μαντοβάνη που πήγε να πάει προς το καλάθι. Ο ψηλός της ΑΕΚ του έκανε το φάουλ, όμως δεν του επέτρεψε να ολοκληρώσει την προσπάθεια. Στα 4 ομαδικά φάουλ η Ένωση, 2 η ΑΕΚ, 4-42. Τώρα να δούμε αν θα έχουμε βολές. Η αρχική υπόδειξη ήταν ότι έγινε φάουλ χαμηλά. Διαφωνεί ο Μιχάλης Καγιούτζης εκεί. Να δούμε αν θα το πει, θα πάρει πάνω του ο Crew Chief, ο πρώτος διευθυντής, ο Ηλίας Κουνελές. Θυμίζουμε το φάουλ έγινε από τον Άγκρουμ στον Μαντοβάνη και πράγματι ο Ηλίας Κουνελές δείχνει ότι δεν υπάρχουν βολές. Σωστή συγκεκριμένη υπόδειξη. Το φάουλ έγινε νωρίς πριν προλάβει ο Μαντοβάνη να ξεκινήσει την ενέργεια για shoot.
Και έτσι έχουμε την επαναφορά από την τελική γραμμή. 14 δευτερόλεπτα επίθεση για την Πετρολίνα ΑΕΚ. Σιζόπουλος κλείνεται από τον Λαγκρούμ. 10 για το σιούτ. Σιζόπουλος γύρει στον Οκπέιντε. Χρειάζεται η ΑΕΚ τον Οκπέιντε να ανέβει εδώ στα τελειώματα του αγώνα. Θα στοχίσει όμως ο Καναδός. Ρόμπινσον, ωραία πάσα στο Πυρίλι που θα πέσει άτσαρα στο παρκέ. Ίσως να χτύπησε εκεί ο Πυρίλι στο φάουλ που του έγινε. Κρατάει το κεφάλι του ο Χρήστος Πυρίλης. 2 βολές για την Ένωση. Παραμένει κάτω. Χρήστος Πυρίλης, το 4ο φάουλ του Ιάκωβου Παντελή. Δείχνει να υποφέρει ο ψηλός της Ένωσης. Πραγματικά ήταν άτσαλο. Ήταν σκληρό το πέσιμο. Σηκώνεται όμως με τη βοήθεια των αντιπάλων. Πονάει ο Πυρίλης. Βλέπετε. Ανακεφαλαίως είμαστε στα 4 και 25 για το τέλος του αγώνα. Η ΑΕΚ προηγείται με 7. 75-68. Δύο βολές για την Ένωση με τον Χρήστο Πυρίλη. Πυρίλης ο οποίος έχει 0% φέτος από την γραμμή. Άρα προφανώς δεν έχει κάνει πολλές προσπάθειες. Αστοχίσει, δεν το έχει από την γραμμή ο Χρήστος Πυρίλης. Και 25 για το τέλος του αγώνα στο Κίτιον, ζωντανά από το CBF TV. Το πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι της 7ης αγωνιστικής. Στο Στρόβολο το Βαξίο Κερατός κέρδισε την ΑΕΛ 87-63. Σνάιντερ. Σνάιντερ, 5 για το σιούτ, τελειώνει το ρολόι. Πατάει πίσω, ωραία ενέργεια από το Σνάιντερ που ελευθερώνεται, δεν θα στοχίσει όμως. Στάκη. Παπαδόπουλος είναι έξω στο Στάκη, 3:50 για το τέλος. 10 για το σιούτ η Ένωση. Άγκρουμ, ωραία προσποίηση στο Ρόμπινσον για 3. Μέσα! Από τον Ρόμπινσον, 75-71. Η Ένωση τρέχει ένα επιμέρου σκορ 12-1 στα τελευταία 5 λεπτά του αγώνα. Έχει μειώσει στους 4. Όλα μπορούν να γίνουν εδώ στο Κίτιο. Σνάιντερ, Μαντοβάνη, Σιζόπουλος, ψάχνει το Πέιντε, κλείνεται όμως. Σιζόπουλος θα πάει προς το καλάτι. Η πάσα στην weak side στον Παντελή. Τελειώνει το ρολόι των 24, λάθος από την ΑΕΚ και τον αρχηγό. Καλή άμυνα από την Ένωση που έχει τώρα την ευκαιρία να μειώσει κι άλλο. Διώχνει τον Παπαδόπουλο, στο οποίο τώρα καταλήγει η μπάλα. Ήξα στον Στάκη, αυτός κάνει την προσπίση, πατάει πίσω για 3. Στο σίδερο η μπάλα, αμυντικό rebound από τον Σιζόπουλο. Μπήκαμε στο τελευταίο τρίλεπτο του αγώνα και η ΑΕΚ είναι μπροστά με 4 και έχει την κατοχή, ο Σνάιντερ. Σνάιντερ παίρνει το πίκ από τον Οκπέιντε, Μαντοβάνη δίνει στον Σιζόπουλο για 3. Θα στοχίσει ο Κύπριος. Αμυντικό rebound από τον Χρήστο Πυρίλη. Τρέχει ο Άγκρου. Ο Στάκη είναι, διορθώνω. Είναι τώρα στον Άγκρου. Έρχεται το πίκ από τον Ρόμπινσον, ο Πυρίλης. Πίσω η πάσα στον Ρόμπινσον, έξω στον Άγκρου για 3, ελεύθερος. Μέσα από τον Άγκρου. Και η Ένωση έχει μειώσει στον πόντο, 75-74. Βάσε στα 2 λεπτά και 13 δευτερόλεπτα είναι το τέλος του αγώνα. Στόχες προσπάθειες. Η ΑΕΚ είναι στο 36% με 11 όμως στόχες προσπάθειες. Δύο ομάδες όμως έχουν φτάσει σχετικά κοντά στο ποσοστό στην τέταρτη περίοδο. Παράξεις το παιχνίδι με τον Σνάιντερ. Να δίνει στον Παντελή το λάθος που γίνεται. Προσπαθεί ο Πέιντε να σώσει την μπάλα.
Είμαστε ακριβώς 2 λεπτά για το τέλος του αγώνα. Η Ένωση έχει μειώσει στον πόντο και έχει την κατοχή. Η διαφορά ήταν στους 15 πόντους στις αρχές της τέταρτης περίοδου. Στάκη δίνει στον Ρόμπινσον. Ρόμπινσον πάει στο καλάθι. Τάπα από τον Οκπέιντε. Εξαιρετική άμυνα από τον Καναδό. Εκεί που τον χρειάζεται τον Οκπέιντε, τον πήρε η Άνξ σε αυτή τη φάση. 1,5 λεπτό για το τέλος. Η άμυνα του αγώνα αναφίβολα μέχρι στιγμής. Σνάιντερ, τον Παντελή. Θα πάει προς το καλάθι ο αρχηγός. Θα πετύχει τους 2 πόντους. Υποπίεση, μεγάλο καλάθι από τον Ιάκωβο Παντελή. Και time out ο Μιχάλης Καγιούζης. Βαλίμνη, 25 ο Σνάιντερ για την ΑΕΚ, 20 ο Ζωπούλος και από 12 ο Οκπέιντε και Παντελή. Η επαναφορά της μπάλας από το ύψος της γραμμής των 3 πόντων, με τον Στάκη να επαναφέρει για την Ένωση. 1-23 το τέλος. Ρόμπινσον. Τα έκανε όλα σήμερα ο Ρόμπινσον. Να δούμε αν θα καταφέρει να ολοκληρώσει την προσπάθεια. Άνκρουν. Για 3 για την ισοφάριση. Άστοχος. Ο Πέιντε πήρε το rebound. Το έκτοτο rebound. 9 έχει ο Μαντοβάνη. Σνάιντερ, πολύ σημαντική επίθεση τώρα αυτή για την ΑΕΚ. Ο Σνάιντερ θα στοχίσει, ο Πέιντε επιθετικό rebound και καρφώνει στα μούτρα του Χρήστου Πυρίλη. 79-74, τεράστιο καλάθι από τον Πέιντε που πήρε αμυντικό rebound, επιθετικό στη συνέχεια και κάρφωμα πόστερ στον Πυρίλη. Πυρίλης θα προσπαθήσει για το follow, θα πάρει το foul, 2 βολές για τον Κύπριο της Ένωσης, ο οποίος όμως δεν έχει καλό ποσοστό ευστοχίας από τη γραμμή. Πετύχει τις βολές. Θα στοχίσει την πρώτη, δεν το διοπρίβλησε από την γραμμή. Δεύτερη βολή για τον Χρήστο Πυρίλη. Μένουν 45 δευτερόλεπτα για το τέλος του αγώνα. Η ΑΕΚ είναι μπροστά με 5. Θα στοχίσει και τη δεύτερη. Παίρνει το μακρινό αμυντικό rebound ο Ιάκωβος Παντελή. Σνάιντερ. Θα ξεφύγει ωραία από τον Στάκη. Ο Σνάιντερ που εννοείται πως θα εξαντλήσει το ρολόι των 24. Σνάιντερ. Παντελή για 3. Άστοχος, κακή προσπάθεια. Τελείωσε το ρολόι των 24. 74 κρατάει τώρα αυτό το προβάδισμα των 5 πόντων. 20,6 δευτερόλεπτα η επαναφορά για την ΑΕΚ. Πυρίλης. Γίνεται το φάουλ στον Πυρίλη. Αυτό σίγουρα δεν ήταν το πλάνο του Μιχάλη Καγιούζη. Η μπάλα κόλλησε στα χέρια του Πυρίλη και πολύ έξυπνος εκεί. Πολύ έξυπνα εκεί ο Ιάκωβος Παντελή. Μπορεί να κάνει το πέμπτο του φάουλ, όμως έστειλε τον Χρήστο Πυρίλη στη γραμμή. Κατάλαβε ότι η μπάλα κόλλησε στον Πυρίλη. Και ο Πυρίλη συνεχίζει να είναι άστοχος, 0 στις 5 από την γραμμή. Προφανώς ο κύριος Καγιούς ζήτησε η μπάλα να πάει στο Πυρίλη για να βγάλει μια πάσα στην weak side. Αυτό πήγε να κάνει Ένωση, δεν έγινε ποτέ. Πυρίλη θα πετύχει πάντως στην δεύτερη βολή. 1-6 σήμερα η επαναφορά, ψηλά η πίεση από την ΑΕΚ, θα γίνει αμέσως το φάουλ από τον Ζάκη Παπαδόπουλο στο Γιάννη Γιαναρά. Και βολές για την ομάδα της Λάρνακας με τον νεαρό τον Κύπριο διεθνή. Ο Γιαναράς που μπαίνοντας στο σημερινό παιχνίδι είχε 67% ποσοστό ευστοχίας από... Τρίτο φάουλ του Ζάκη Παπαδόπουλου. Μένουν 16,4 δευτερόλεπτα για το τέλος. Αστοχίζει την πρώτη. Ελπίδα τώρα για την Ένωση. Αν θα αστοχίζει η δεύτερη, η Ένωση πρέπει να τρέξει. Αλλιώς θα έχει την ευκαιρία στην επαναφορά να το κάνει λίγο πιο ψύχρεμα. Θα αστοχίσει. Στάκη. Γίνεται η προσποίηση από τον Τζάκη Παπαδόπουλο. Έρχεται στο φόλο. Ο άστοχος ο Ρόμπινσον. Η μάχη για την κατοχή. Ο Άγκρουμ για 3. Κακή προσπάθειά του το follow από τον Ρόμπινσον, μένουν 3 δευτερόλεπτα. Ο Σιζόπουλος καταφέρνει και με την εμπειρία του κρατάει και ξαντλεί το ρολόι.
79-77 μπροστά η ΑΕΚ. Μένουν 0,3 δευτερόλεπτα για το τέλος του αγώνα. Και το φάουλ που έγινε στον Ανδρέα Σιζόπουλο, δύο βολές για τον Κύπριο. Λοιπόν, τι είχαμε μόλις τώρα, τι είδαμε. Η Ένωση η οποία έτρεξε, έβγαλε τρία σιούτ μέσα στα τελευταία δευτερόλεπτα. Στο follow ο Ρόμπιτσον, ο οποίος παρελθόντως έφτασε στους 37 πόντους, πέτυχε το 79-77. Στην επαναφορά κανένας δεν έκανε φάουλ στα τρία δευτερόλεπτα που επέμενα στο Σιζόπουλο, ο οποίος αστοχάει την πρώτη βολή. Το ρολόι παρελθόντως έχει αλλάξει, είναι 0,8 τώρα ο χρόνος που απομένει. Είναι μπόλικος χρόνος για την Ένωση να κάνει ένα μακρινό σιούτ. Δεν υπάρχει time out για τον Μιχάλη Καγιούτση. Επαναφορά ο Πυρίλης θα κάνει ένα baseball pass με την ευθύνη να πάρουν το τρίποντο. Το λάθος που γίνεται. Και νίκη για την Πετρολίνα ΑΕΚ. 80-77. Επικράτηση για την ομάδα της Λάρνακας. Η Ένωση η οποία...